Άραγε αξίζει να κάνει κάποιος email marketing εν έτη 2024? Λοιπόν, ναι. Απλά πρέπει να ξέρεις και πώς θα το κάνεις. Δηλαδή, το να στέλνεις απλά προωθητικά email στο κοινό σου δεν μπορεί να ωφελήσει κάπου, καθώς δεν θα τα ανοίξει κανείς. Για να το κάνεις πιο ενδιαφέρον, φτιάξε ένα καλό θέμα σε κάθε email σου, πάρεχε αξία, αλλά κάτι το οποίο θα αρέσει το κοινό σου, κάτι το οποίο θα βοηθήσει το κοινό σου και να έχεις ένα community. Δηλαδή, στόχος του newsletter δεν είναι απλά να προωθείς τα προϊόντα της υπηρεσίας σου, αλλά να φτιάξεις μια κοινότητα. Οπότε, καλό να στείλεις κάποιες ερωτήσεις τύπου quiz, να φιλτράρεις τις προτιμήσεις του κοινού σου και να τους στέλνεις κάτι ανάλογο. Έτσι, χτίζοντας ένα community, καταφέρνεις και κάνεις το email marketing σου πολύ πιο αποτελεσματικό, το οποίο επίσης θα επιφέρει πολύ καλά έσοδα στην επιχείρησή σου. Αν σε βοήθησε και σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε μου ένα like και άφησε μου ένα σχόλιο.